και στυλ. Κι η γιαγιά σου έχει ελπίδα, αναμένει στο καντήλ. Σβήνω τη φωτιά και σου φέρνω την καινούρια. Βγες από το story, τι ξαπλώνεις τα λουλούδια. Βάλε λογική και περπάτα από πάνω. Τα λόγια μου γιγάντια από τον από πάνω. Ιστορία μεθυσμένη που σου πήρε τα μυαλά. Να με πάλι πίσω, ξαναχτίζω τα φτερά. Τα δικά μου τα φτερά δεν τα φτιάχνω με κερί, μα τα φτιάχνω από εσάς. Είσαι μπουπουλό κι εσύ. Γυρίσε το παιδί που το φοβούνται τρόμεροι. Αν πάω για κυβέρνηση θα με ψηφίζουν πρόεδροι. Νομίζεις κάνω πλάκα, AK-47 νεροπίστολο μαλάκα. Η ζωή είναι να αγαπάς, η ζωή είναι να μαθαίνεις. Μάθε να αγαπάς και αγάπα να μαθαίνεις. Ξεβάσου και κύμα, αλλιώς θα πέσεις θύμα. Τώρα είσαι θύμα, κακό παιδί κολόπεδο είναι του συμπανήμα. Μύθος για τα παν, πιο αρχαίος απ' τα μύθη. Κακό παιδί κολόπεδο, 3 του Μάη γεννήθη. Όπως τον Νικόλα είναι 3 του Μακαβέλη. Του μαλάκα με τα βέλη. Λυγίσαν οι σταυροί και γίναν πάλι χ. Είναι ο Πανταχού παρόν. Κακό παιδί κολόπεδο από το πατεριμόν. Κυβέρνησα τα άπειρα καρθένες μου πλανήτες της επόμενης ζωής. Τα ακούσατε αλήτες, ρώτα το Μοχάμετ που τα πες στο Μπελαντέν. Μπαίνε έλα με κακό παιδί κολόπεδο, επάνω στο ρεφρέν.